Ένα νέο Happy Traveler ξεκινάει και το ταξίδι μας στην Ασία συνεχίζεται. Και πετάμε για Κορέα με μια μοντέρνα, νεανική και πολύ οικονομική αεροπορική εταιρεία που έχει έδρα τη Σιγκαπούρη και που από τον Ιούνιο του 2017 ξεκινάει τις πτήσεις από και προς την Αθήνα, δίνοντας την ευκαιρία σε όλους εμάς τους Happy Traveler να πετάξουμε οικονομικά σε κορυφαίους προορισμούς σε Ασία και Οκεανία. Εμείς με αυτή την εταιρεία πήγαμε ήδη Ταϊβάν και τώρα πάμε στη Σεούλ, την πρωτεύουσα της Νότιας Κορέας. Μπήκαμε στο αεροπλάνο. Φεύγουμε. Μπήκαμε στο αεροπλάνο που είναι ένα ολοκένουργιο Boeing 787 Dreamliner και μετά από ένα πολύ άνετο ταξίδι φτάσαμε στην πρωτεύουσα της Νότιας Κορέας στη Σεούλ. Είμαστε επίσημα στην Κορέα, στη Νότια Κορέα. Πρώτο πράγμα που κάνουμε, βγάζουμε λεφτά. Κορεάτικα won. 10 χιλιάρικα είναι περίπου 8 ευρώ. Ωραία. Και αφού έχουμε αρκετές χιλιάδες στην τσέπη μας, πάμε να βρούμε μεταφορικό μέσο για να πάμε στο κέντρο της Σεούλ. Ο πιο εύκολος και οικονομικός τρόπος για να πας από το αεροδρόμιο στο κέντρο της πόλης είναι με ειδικά πούλμαν που κάνουν μέρα νύχτα αυτή τη διαδρομή. Σε λιγότερο από μία ώρα ήμασταν στο κέντρο της πόλης και συγκεκριμένα στο ξενοδοχείο μας, που είναι ένα από τα καλύτερα μπουτίκ ξενοδοχεία στο κέντρο της Σεούλ, σε εξαιρετικό σημείο και με κορυφαίες παροχές. Το δωμάτιό μας ήταν από τα πιο άνετα και λειτουργικά που έχουμε μείνει ποτέ. Τέλειο το δωμάτιό μας, φανταστικό ξενοδοχείο σε τέλειο μέρος και πάρα πολύ υπεράνετο. Και αυτό που μας αρέσει είναι το πολύ εκλεπτισμένο design που έχει. Ωραία. Κοιμόμαστε. Καλή νύχτα. Η Νότια Κορέα, επίσημα Δημοκρατία της Κορέας, είναι κράτος της Ανατολικής Ασίας στο νότιο μέρος της Κορεατικής Χερσονήσου. Προς βορρά συνορεύει με τη Βόρεια Κορέα, με την οποία ήταν μια ενιαία χώρα μέχρι το 1945. Στα δυτικά βρίσκεται η Κίνα και στα νότιο-ανατολικά βρίσκεται η Ιαπωνία. Η Νότια Κορέα είναι η 23η πιο πυκνοκατοικημένη χώρα του κόσμου και η έκτη μεταξύ των ασιατικών χωρών, μετά τη Σιγκαπούρη, το Μπαχρέιν, τις Μαλδίβες, το Μπαγκλαντές και την Ταϊβάν. Στην ταράτσα του ξενοδοχείου μας έχει αυτοκίνητο, έχουνε πάρκινγκ.
Υπάρχει ασανσέρ για αμάξια. Wow, τέλεια θέα. Είμαστε σε πάρα πολύ κεντρικό μέρος. Αυτό είναι το ξενοδοχείο μας. Πάνω βλέπετε και το website, αν θέλετε να βρείτε πληροφορίες. Όλο το κόνσεπτ του ξενοδοχείου μας είναι βασισμένο στο κινηματογράφο. Το 28 που είναι το όνομα συμβολίζει τα 28 χιλιοστά που αυθεντικά χρησιμοποιούσαν στο φιλμ του κινηματογράφου. Και όλα τα ονόματα έχουν να κάνουν με κινηματογράφο. Εμπνευστής, δημιουργός και ιδιοκτήτης του ξενοδοχείου είναι ένας πολύ γνωστός Κορεάτης ηθοποιός. Έχει βάλει την προσωπική του καλλιτεχνική πινελιά στο χώρο. Και όπως ίσως καταλάβατε, το ξενοδοχείο έχει μια κινηματογραφική αισθητική. Με αυτό θα έχουμε λίγο παραπάνω ενέργεια για τη μέρα μας. Ένα δισκείο αρκεί, το διαλύουμε σε νερό. Και το καλό με αυτό είναι ότι είναι πρακτικό. Έχει μέσα 20 δισκεία, κουβαλιέται εύκολα. Είναι ελαφρύ, μπαίνει στη βαλίτσα. Έτοιμο. Γεια μας. Κάνουμε μια πρώτη πρωινή βόλτα στους δρόμους της Σεούλ. Αυτή πρέπει να είναι η ερμό της Σεούλ και είναι δίπλα στο σπίτι μας. Σπίτι εννοώ ξενοδοχείο. Πάμε να περάσουμε απέναντι. Έχει ένα τεράστιο εμπορικό κέντρο κάτω από το δρόμο. Μια λαϊκή αγορά. Έχει κυρίως ρούχα, αλλά έχει και stand με φαγητά. Αυτή η επιβλητική αψίδα είναι η Sangnieunum Gate. Δεν ξέρω αν το προφέρω σωστά, αλλά έτσι γράφει στο χάρτη, Sangnieunum. Πήραμε εισιτήριο για το μετρό. Η παράδοση λέει ότι αν περάσει κάτω από αυτή εδώ την πύλη, δεν γερνάς. Είναι ρέπλικα αυτή. Η κανονική υπάρχει στο παλάτι.
Ο χάρτης του παλατιού. Έτσι ήταν παλιά, κοιτάξτε πόσα κτίρια είχε. Τώρα έχει μείνει μόνο το 20%. Εδώ είναι το κεντρικό παλάτι με το θρόνο. Εδώ είναι το σπίτι του βασιλιά. Εδώ είναι το παβίλιον. Και εδώ έχει κάτι άλλο ωραία κτίρια που θα πάμε να δούμε. Ήρθαμε στο Jangbo Palace, το εθνικό παλάτι της Κορέας. Πριν μπούμε μέσα, με το εισιτήριο που πήραμε, θα δούμε την αλλαγή της φρουράς. Εδώ μπροστά. Η τελετή αυτή γίνεται κάθε μέρα εκτός Τρίτης, 2 φορές τη μέρα, 11 και 2 το μεσημέρι. Και μην νομίζετε ότι η αλλαγή της φρουράς είναι κάτι απλό. Πρόκειται για μια μίνι παρέλαση με επίδειξη πολεμικών τεχνών. Ολόκληρη παράσταση, υπερπαραγωγή. Το παλάτι φτιάχτηκε τον 14ο αιώνα και ένα μεγάλο μέρος του καταστράφηκε όταν οι Ιάπωνες είχαν καταλάβει την Κορέα. Αυτή είναι η αίθουσα του θρόνου. Εκεί καθόταν ο βασιλιάς. Αυτό είναι το Folklore Museum, το Μουσείο Κορεατικής Λαϊκής Τέχνης. Φεύγουμε από το παλάτι. Ωραία ήτανε. Νιώσαμε λίγο τουρίστες σήμερα. Και μετά την επίσκεψή μας στο παλάτι πήγαμε λίγο δίπλα σε ένα παλιό γραφικό χωριό της Σεούλ που είναι γεμάτο παραδοσιακά σπίτια που ονομάζονται Χανόκ και που φτιάχτηκαν την εποχή της δυναστείας Τζοσεόν. Το χωριό αυτό λέγεται Μπουκχόν, που σημαίνει λέξη προς λέξη βόρειο χωριό. Από εδώ φαίνεται και ο πύργος της Σεούλ πάνω στο λόφο. Το πιο χαρακτηριστικό κτίριο της πόλης. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Στο μεταξύ ετοιμάζουμε ένα τοστάκι με το αγαπημένο μας ζαμπόν με 3% λιπαρά και τυρί ένταμ. Αυτός ο συνδυασμός αλαντικού και τυριού πωλείται μαζί σε πρακτική συσκευασία και αποτελεί μια ξεχωριστή πρόταση για ένα γευστικό σνακ. Αυτό είναι toast. Το απολαμβάνουμε και επιστρέφουμε σε λίγο.
Ήρθαμε σε μια πόλη που λέγεται Suwon, περίπου μία ώρα με το αυτοκίνητο νότια της Σεούλ. Εδώ υπάρχει ένα τεράστιο οχυρό, το οποίο είναι μνημείο πολιτιστικής κληρονομιάς UNESCO. Αυτό είναι το κεντρικό του παλάτι. Πάμε να το δούμε. Hi. Hello. Έχει εδώ ένα είδος show και έχουν κάτσει τα παιδάκια να το παρακολουθήσουν. Κάτσαμε κι εμείς, σαν σχολική εκδρομή, να παρακολουθήσουμε το show. Είναι παράσταση πολεμικών τεχνών. Κάτι σαν το Taekwondo που προέρχεται από την Κορέα, αλλά είναι πιο σύνθετο, με όπλα. Θα έχει και σπαθιά και τέτοια. Ωραία. Εδώ στην Suwon, εκτός από το να δεις το φρούριο και την επίδειξη πολεμικών τεχνών, υπάρχουν και κάποιες δραστηριότητες που μπορείς να κάνεις. Για παράδειγμα, να πας με τρενάκι γύρω-γύρω το ιστορικό κέντρο ή να κάνεις τοξοβολία. Είπα να δοκιμάσω. Ωραία ήτανε. Καλή εμπειρία. Πάμε μέσα στο φρούριο. Αυτά τα παραθυράκια στα τείχη ήταν για να μπορούν να ρίχνουν με τα βέλη. Και κάθε τόσο τα παράθυρα κοιτάνε προς τα κάτω για να μπορούν τα βέλη να στοχεύουν κάτω στο έδαφος κοντά στα τείχη. Από την ίδρυσή της το 1948, η χώρα της Νότιας Κορέας έχει αγωνιστεί για να ξεπεράσει συνέπειες 35 ετών ιαπωνικής κατοχής, έχει γνωρίσει ένα σοβαρό πόλεμο μετά την εισβολή της Βόρειας Κορέας και δεκαετίες στρατιωτικού νόμου. Αυτό είναι ίσως το πιο όμορφο μέρος ολόκληρου του φρουρίου. Από κάτω περνάει το ποταμάκι, έχει ωραία γέφυρα με καμάρες και έχει αυτό το παβίλιον που έχει φανταστική θέα μέσα και έξω από το φρούριο. Αυτή εδώ λέγεται Rainbow Bridge. Γέφυρα ουράνιο τόξο επειδή έχει 7 καμάρες.
πέρασε η ώρα, μεσημέριασε και ήρθαμε για φαγητό. Εδώ θα φάμε. Για να φάμε βγάζουμε τα παπούτσια μας, γιατί θα κάτσουμε κάτω. Κάτσαμε για φαγητό σε παραδοσιακό κορεάτικο εστιατόριο. Καθόμαστε στο πάτωμα σε τέλεια τραπέζια. Μας έχουν γεμίσει το τραπέζι με πράγματα και ετοιμαζόμαστε να φάμε. Έχουμε κρέας μαριναρισμένο που ψήνεται εδώ μπροστά μας. Ωραία. Σούπα, σαλάτες. Κάθε τραπέζι έχει το παραδοσιακό κίμψι που είναι λαχανικά τουρσί. Βασικέ ντεζέο. Καλή όρεξη στα κορεάτικα. Εσείς δεν ξέρω αν πεινάτε, αλλά έχω να σας προτείνω μια πολύ απλή μακαρονάδα με κόκκινη σάλτσα και καπνιστή γαλοπούλα. Είναι πολύ απλή συνταγή και το μόνο που χρειάζεται για να νοστιμήσουμε μια απλή κόκκινη σάλτσα είναι μερικές φέτες από αυτή την καπνιστή γαλοπούλα. Παράγεται από ατόφιο φιλέτο γαλοπούλας με 1% λιπαρά και δεν περιέχει γλουτένι. Καπνίζεται με φυσικό ξύλο οξιάς που χαρίζει όλη τη γεύση. Τέλεια μακαρονάδα με εκπληκτική καπνιστή γαλοπούλα. Εμείς φτιάξαμε να φάμε μία. Φτιάξτε κι εσείς. Γεύμα Happy Traveler. Καλή όρεξη. Και μετά από αυτή τη βόλτα μας στη Σουόν, μπήκαμε στο αμάξι και πήραμε το δρόμο της επιστροφής για τη Σεούλ. Επιστρέψαμε στη Σεούλ και ήρθαμε στο Namsan Mountain. Θα ανέβουμε πάνω με το τελεφερίκ. Εκεί πάνω υπάρχει και αυτό το πολύ χαρακτηριστικό κτίριο, ο πύργος της Σεούλ. Το καταπράσινο βουνό Ναμσάν στο κέντρο της Σεούλ είναι από τα πιο αγαπημένα μέρη για περίπατο στη φύση για τους κατοίκους της πόλης. Μπορείς να ανέβεις με τα πόδια, αν σου αρέσει η πεζοπορία, ή να πάρεις το τελεφερίκ. Η νοτιοκορεατική οικονομία έχει αναπτυχθεί γρήγορα από τη δεκαετία του 50 και είναι πλέον η 10η μεγαλύτερη οικονομία στον κόσμο. Και είναι στην πρώτη θέση παγκοσμίως στις εξαγωγές παιχνιδιών υπολογιστών, ψηφιακών οθονών και κινητών τηλεφώνων. Κοινώς, η Νότια Κορέα τεχνολογικά είναι πολύ μπροστά. Μπήκαμε και πάλι στο αμάξι για να πάμε σε άλλη γειτονιά της Σεούλ. Πάμε να δούμε κάτι πιο μοντέρνο τώρα. Η Σεούλ θεωρείται μία από τις πιο μοντέρνες πόλεις της Ασίας. Για να το διαπιστώσουμε, ήρθαμε σε μία από τις πιο μοντέρνες γειτονιές της. Αυτό πίσω μου το κτίριο, το περίεργο, λέγεται DTP. Είναι το Design Plaza. Πάμε να το δούμε. Πίσω από αυτό το περίεργο κτίριο στηνόταν ένα φεστιβάλ με πολύ street food. Πολύ ωραίες διζαϊνάτες καντίνες.
Η κάθε μία έχει δικό της κόνσεπτ. Και τώρα συνεχίζουμε τη βόλτα μας στους δρόμους της Σεούλ. Κατεβήκαμε και περπατάμε παράλληλα με το ποταμάκι. Ωραίο είναι, κοιτάξτε εδώ. Πάρα πολλοί κόσμος κάνει βόλτα τέτοια ώρα της ημέρας εδώ πέρα. Κάθε φορά που αφήνουμε κάθε μεταφορικό μέσο και εξερευνούμε μια πόλη με τα πόδια, καταλαβαίνουμε όλο και περισσότερο πως αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος για να γνωρίσεις και να αφουγκραστείς τους ρυθμούς και τις ομορφιές του κάθε προορισμού σου. Φτάσαμε πίσω στο ξενοδοχείο μας. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Εσείς για την ώρα ακολουθήστε με σε Facebook, Twitter και Instagram, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube και αν σας έπιασε λιγούρα, τσιμπήστε ένα snack. Εμείς χτυπάμε αγαπημένο ελληνικό μπισκοτάκι που ταξιδεύει μαζί μας παντού. Τα λέμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στο Happy Traveler. Βρισκόμαστε στη Σεούλ, στη Νότια Κορέα. Μια νέα μέρα ξεκίνησε στο τέλειο ξενοδοχείο μας στο κέντρο της πόλης. Ο αγαπημένος μας καφές από τα αγαπημένα μας καταστήματα μέτρα τη Λάρισα μας συντροφεύουν στα ταξίδια μας σε όλο τον κόσμο. Ωραία, βγήκαμε έξω. Ναι, ξέρω, κουλό είναι. Αλλά είναι ένας τρόπος να ταξιδεύω νοερά πίσω στην Ελλάδα. Δεν μπορώ να έχω μαζί τον καφέ, έχω το κύπελο και το γεμίζω με ένα καφέ και πίνω. Δεν είναι το ίδιο, αλλά κάτι είναι. Αυτός είναι ο καθεδρικός ναός της Σεούλ. Υπάρχουν πολλές χριστιανικές εκκλησίες στην Κορέα. Δεν υπάρχουν όμως μόνο καθολικές, υπάρχουν και ορθόδοξες. Η Νότια Κορέα, συγκεκριμένα η Σεούλ, έχουν πολύ έντονο ελληνικό και ορθόδοξο χριστιανικό στοιχείο. Ήρθαμε στη Μητρόπολη της Κορέας, τον Άγιο Νικόλαο, που σήμερα είναι Κυριακή και έχει λειτουργία. Εδώ μαζεύονται αρκετοί Έλληνες κάθε Κυριακή. 찬송하게 하소서. 위대하신 하느님, 여러분과 함께
Εδώ έχουν και ένα μαγαζάκι και έχουν και προϊόντα από την Ελλάδα. Λάδι, ελιές, μέλι. Drone Park. Έχει Drone Park στη Σεούλ. Αυτό είναι και καλό και κακό. Σημαίνει ότι σου λένε εδώ πέρα μπορείς να πετάξεις το drone. Αλλά επίσης σημαίνει ότι οπουδήποτε αλλού δεν μπορείς. Εντάξει, κάποιοι ας πούμε που θέλουν να κάνουν προπόνηση, αγώνες με drone και τέτοια πράγματα έχουν το μέρος τους. Καλή φάση. Ήρθαμε λοιπόν σε ένα ωραίο πάρκο δίπλα στο ποτάμι να πετάξουμε το drone μας. Εδώ επιτρέπεται. Πήραμε άδεια για να πετάξουμε το drone μας σε ένα ειδικά διαμορφωμένο πάρκο. Όταν είσαι drone traveler, τα ψάχνεις αυτά. Και μετά την πτήση, βρόση. Θα φάμε σνακ. Στο κανάλι μου στο YouTube θα βάλω ένα βιντεάκι λίγο μεγαλύτερης διάρκειας με την εμπειρία μας εδώ που πήγα και γνώρισα εδώ και τους άλλους με τα drone. Και επίσης στο κανάλι μου στο YouTube κάνω και βιντεάκια που σας δείχνω τον drone που χρησιμοποιούμε και διάφορες κάμερες. Μπείτε και κάντε και εγγραφή στο κανάλι, είναι δωρεάν. Ευχαριστώ. Γεια μας. Ήρθαμε στο Lotte World, το υπερσύγχρονο ολοκαίνουριο πανύψηλο κτίριο της Σεούλ. Πάνω από 500 μέτρα, το ψηλότερο κτίριο στην Κορέα και το τρίτο ψηλότερο κτίριο στον κόσμο. Πάμε μέσα, έχει στην κορυφή ένα φανταστικό παρατηρητήριο. Ανεβήκαμε λοιπόν στο παρατηρητήριο του Lotte World, το τρίτο ψηλότερο παρατηρητήριο στον κόσμο. Αποδέχει τέλεια θέα γύρω-γύρω. Αλλά το πιο τέλειο πράγμα που έχει αυτό εδώ το παρατηρητήριο είναι αυτό. Κοιτάξτε τι έχει αυτό το παρατηρητήριο. Πάτωμα με τζάμπι. Δεν είναι για υψοφοβικούς. Απίστευτη θέα. Εντάξει, δεν συγκρίνεται το να πας στο Seoul Tower, εκείνο το άλλο το περίεργο, το άσχημο το κτίριο, με το να έρθεις εδώ. Εδώ είναι κλάσης ανώτερο. Ωραίο μέρος για βόλτα εδώ κάτω από τον πύργο. Έχει τέλειες λιμνούλες και ωραία μονοπάτια για περπάτημα. Στη μέση αυτής της λίμνης υπάρχει ένα νησάκι με ένα τεράστιο Luna Park. Ωραίο αυτό, ό,τι πρέπει για μετά το φαγητό.
Street food. Street food όνομα και πράγμα. Για να το δοκιμάσουμε. Είναι γλυκό, είναι πολύ ωραίο και έχει μια περίεργη καπνιστή γεύση. Θέλετε να φας κι άλλο? Δεν μπορεί να είναι τόσο χάλια, ρε. Ήρθαμε να δούμε το Ολυμπιακό Στάδιο της Σεούλ. Οι Ολυμπιακοί Αγώνες του 1988 έλαβαν χώρα εδώ. Και να, η μασκότ των Ολυμπιακών Αγώνων της Σεούλ του 1988. Έχει αγώνα baseball. Εδώ στην Νότια Κορέα αγαπάνε πάρα πολύ το baseball. Καθώς περπατούσαμε στα νότια και παράλληλα με το ποτάμι, πετύχαμε ένα φεστιβάλ μπύρας με πολύ νέο κόσμο. Ευκαιρία να κάτσουμε κι εμείς να ξαποστάσουμε λιγάκι. Και να πιούμε μια μπυρίτσα. Μία από τις πιο νεανικές γειτονιές της Σεούλ. Ήρθαμε σε μία από τις πιο διάσημες πλατείες Σεούλ, την Gangnam Square. Από εδώ ξεκίνησε το Gangnam Style, το διάσημο τραγούδι που κατέκτησε τον κόσμο μέσα από το ίντερνετ. Και εδώ στις γύρω γειτονιές βρίσκονται τα διάφορα σημεία στα οποία γυρίστηκε το βίντεο κλιπ του τραγουδιού. Και στις μέρες μας έχουν γίνει τουριστικά αξιοθέατα. Έρχονται τουρίστες και κάνουν ένα ολοήμερο tour για να πάνε σε όλα αυτά τα μέρη που γυρίστηκε το βίντεο κλιπ. Το Gangnam Style. Και με αυτά ήρθε η ώρα να πάρουμε το δρόμο της επιστροφής. Οι μέρες στη Σεούλ περάσανε γρήγορα και φεύγουμε με τις καλύτερες εντυπώσεις και τις βαλίτσες μας γεμάτες μαγικές αναμνήσεις. Πετάμε μέσω Σιγκαπούρης για Ελλάδα με την αεροπορική εταιρεία που δίνει την ευκαιρία σε Έλληνες ταξιδιώτες να πετάξουν πολύ οικονομικά σε κορυφαίους προορισμούς σε Ασία και Οκεανία. Κάναμε check-in, περάσαμε έλεγχο χειραποσκευών, περάσαμε και έλεγχο διαβατηρίων, βγήκαμε επίσημα από την Κορέα. Είμαστε σε Σιγκαπούρη, αλλάζουμε αεροπλάνα και βγήκαμε λίγο έξω. Βγήκαμε λίγο έξω να πάρουμε αέρα. Καλή ιδέα. Πρέπει να έχει 40 βαθμούς, έχει πάρα πολύ υγρασία. Τρελή διαφορά από μέσα από air condition, αλλά είναι ωραία. Και ξεκινήσαμε το ταξίδι της επιστροφής για Ελλάδα. Περιμένουμε τα μηνύματά σας, τα σχόλιά σας και τις προτάσεις σας για προορισμούς Happy Traveler. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!